Το Summoner's Rift το είδες να φοράει τα χριστουγεννιάτικα. Το Greece να δω πότε θα δεις. Μήπως ήρθε η ώρα να επισκεφθείς την παραμυθοχώρα? Αυτό σκεφτόμασταν κι εμείς και είπαμε δεν πάμε να δούμε τι έχουν φτιάξει αυτοί οι πανούργοι Unboxholics. Και όπως είμαστε καθοδόν, λέμε δεν μπορεί να μην κάνουμε και μια στάση στην Έδεσα να δούμε τους καταράχτες της. Σαν να βλέπεις την ούλτη της Νάμι σε live action ήτανε. Πολύ ωραίοι, πολύ θεαματικοί, φανταστικό το τοπίο και σου προσφέρει και απίστευτη ηρεμία. Ας περάσουμε τώρα στα λουτρά Πόζαρ και στην παραμυθοχώρα, που ήταν και ο κεντρικός στόχος της εκδρομής μας. Τα οποία λουτρά από μόνα τους αξίζουν τον κόπο να πας να τα επισκεφτείς και να βρέξεις το κορμάκι σου. Πόσο μάλλον τώρα που έχουν προσθέσει και την παραμυθοχώρα, η οποία βρίσκεται στο πλάι των λουτρών. Όπως μπαίνεις στην κεντρική είσοδο, αριστερά σε περιμένει το τρενάκι. Σε βουτάει και σε 5 λεπτά έφτασες. Αξίζει ωστόσο να γνωρίζεις πως για να εισέλθεις στην παραμυθοχώρα χρειάζεσαι εισιτήριο και το εισιτήριο κοστίζει 8 ευρώ ανά άτομο και σου παρέχει επίσης συμμετοχή σε κληρώσεις. Γίνονται 3 κληρώσεις την ημέρα, αυθημερών δηλαδή, και μία μεγάλη που θα γίνει στις 4 του Γενάρη. Και άντε πες ότι μπήκαμε, τι θα συναντήσουμε μέσα? Εννοείται πως υπάρχει φαγητό σε αυθονία, αυτό δεν το συζητάμε, είτε είναι γλυκό είτε είναι αλμυρό, έχει απ' όλα. Μετά έχει δραστηριότητες για τα παιδιά όπως είναι το face painting και εννοείται πως έχει και παιχνίδια τύπου Luna Park, συγκρουόμενα ας πούμε, ρόδα κτλ. Θα σας αποκαλύψω και ένα μυστικό τώρα, αλλά υποσχεθείτε μου να μείνει μεταξύ μας, δεν πρέπει να το μάθουνε πολλοί. Αν είσαστε καλά παιδάκια, πιθανότατα να συναντήσετε και τα unboxholάκια. Να είσαστε καλά, να περνάτε υπέροχα, καλή χρονιά και θα τα ξαναπούμε το συντομότερο δυνατόν.